Λοιπόν, καλησπέρα και από εμάς. Εδώ έχουμε φτιάξει ένα legendary panel για να μιλήσουμε για investments σε chips και σε συστήματα. Έχω τη μεγάλη χαρά να έχω δίπλα μου τον καθηγητή Αλέξη Μπίρμπα, τον Αντώνη Τζορτζακάκη από τη Φεστός Investments, τον Ιάκωβο Σταμούλη πλέον εδώ και λίγες μέρες, για όσους δεν το έχουν αντιληφθεί, με τη Semi Dynamics, και τον Αντώνη τον Οικονόμου, από μια εταιρεία που ομολογώ την έμαθα μόλις εχθές και είμαι ήδη ενθουσιασμένος μαζί τους, με το όνομα Curve, with a Q. Λοιπόν, η συζήτησή μας, όπως έχετε δει, είναι γύρω από investments, το οποίο έχω τη χαρά να συντονίζω, φέρνοντας και, αν θέλετε, τη δικιά μου προσωπική εμπειρία, χτυπώντας την πόρτα διαφόρων επενδυτών, από VCs, angels, strategic investors, κάποιες φορές επιτυχημένα, κάποιες όχι τόσο, για τα δικά μου startups και βοηθώντας και κάποιους φίλους στα δικά τους. Χωρίς να καθυστερήσουμε, ξεκινάμε την κουβέντα μας με τον καθηγητή, με τον Αλέξη τον Μπίρμπα. Όπως προλόγησα, ένας ακαδημαϊκός, ο οποίος είναι ακαδημαϊκός θεσμός, κατά τη γνώμη μου, έχοντας εκθρέψει μια γενιά μηχανικών στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών υπολογιστών της Πάτρας, οι οποίες γέμισαν θέσεις σαν founders, σαν entrepreneurs, σε μια σειρά από επιτυχημένα startups. Έχει ήδη δίπλα του ένα φοιτητή του. Δύο φοιτητές στο πάνελ. Και νομίζω είπες, Αντώνη, και ένας από τους συνειδητές σου είναι προϊόν του οικοσυστήματος των πατρών. Παρατήσω, ναι. Άρα υπάρχει αρκετή πάτρα. Έχοντας λοιπόν αυτή την εμπειρία καθηγητά, Αλέξη, και βάζοντας τον πύχη όλο ένα και υψηλότερα τώρα πλέον με chips, αλλά και με πράγματα όπως cyber physical systems για ενέργεια, ξεκινάω κατευθείαν στο ψητό. Πόσο επενδύσιμη είναι η αλυσίδα των ημιαγωγών, πού παίζεται το παιχνίδι αυτή τη στιγμή, πού επικεντρώνεται το μεγαλύτερο κεφάλαιο σαν ευκαιρία και συγκεκριμένα βέβαια για την Ελλάδα μας, αν υστερούμε, πώς μπορούμε να κάνουμε leapfrog, όχι follow. Σε ευχαριστώ, Σωτήρη, για τα ωραία λόγια που είπες. Έχω ακόμα λίγο ένα απομείναν brain time, οπότε ακόμα μπορώ και στηρίζω και τις εκδηλώσεις της Σχετία. Θα ξεκινήσω λίγο από το ευρωπαϊκό οικοσύστημα, αν μου επιτρέπεις, το οποίο καλώς ή κακώς κινούμεθα και στον ελληνικό χώρο. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή, όσον αφορά τους ημιαγωγούς, είναι μέσα στις συμπληγάδες των ΗΠΑ και της Κίνας και προσπαθεί να σάνει γύρω από αυτό. Ο λόγος είναι ότι, από τη μια μεριά, το πρόσφατο παράδειγμα της Nexperia, που αναστάτωσε την εφοδιαστική αλυσίδα στην αυτοκινητοβιομηχανία, το αναφέραν και το πρωί, το είπε και ο κ. Σκορδάς, έδειξε πόσο η Κίνα μπορεί να κάνει disruption την εφοδιαστική αλυσίδα μέσα σε μια μέρα και να δημιουργήσει πρόβλημα στην ευρωπαϊκή βιομηχανία. Από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, στις ΗΠΑ, έχουμε τα περίφημα taxes, τα οποία δημιουργούν ασφιχτικά προβλήματα. Και η Ευρώπη γιατί είναι στη μέση από αυτό, γιατί μία από τις μεγαλύτερες, θα έλεγα, εταιρείες του οικοσυστήματος των ημιαγωγών, μέλος της τριπλέτας πλέον, η οποία νομίζω ότι είναι unbeatable με την έννοια ότι δεν μπορεί κάποιος να κάνει disruption σε αυτή την αλυσίδα. Βλέπε ASML, TSMC, Nvidia. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορεί να πιαστεί με επενδύσεις σαν και αυτές που μιλάμε. Η ASML προφανώς είναι κρίσιμος κρίκος αυτής της αλυσίδας. Από την άλλη πλευρά, όταν της απαγορεύεις να κάνει εξαγωγές στην Κίνα, που είναι ο μεγαλύτερος πελάτης, της δημιουργήσει από τη φύση του πρόβλημα. Άρα λοιπόν το ευρωπαϊκό οικοσύστημα ζει μέσα σε αυτή τη διελκυστίδα και πρέπει να επιβιώσει. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Το άλλο πράγμα είναι ότι όταν μιλάμε για επενδύσεις σε ημιαγωγούς, πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι big money business. Έτσι. Μιλάμε για πολλά χρήματα. Δεν είναι κάτι που το κάνω σε μία μέρα χωρίς να υπάρχουν χρήματα. Θέλω να πω δηλαδή ότι εκτός από τα δύο βασικά θέματα όταν ξεκινάει κάποιος ένα startup ημιαγωγών, που είναι δύο πράγματα, non-compromise,
δεν επιτρέπεται να κάνεις compromise κατά την πορεία σου και δεύτερον, δεν υπάρχει failure. Εάν υπάρχει failure, τέλειωσες. Δεν έχει επιστροφή να γυρίσεις πίσω και να ξεκινήσεις από την αρχή. Είναι αυτού του είδους την business που γίνεται. Το τρίτο κομμάτι που θέλω να πω, και θα έρθω και στον ελληνικό χώρο, όταν μιλάμε για startups, πάλι αφήνω λίγο απ' έξω την τριπλέτα που σας είπα. Πολύ δύσκολο σήμερα να επενδύσει κάποιος να φτιάξει ένα chip AI. Χρειάζεται τουλάχιστον $1 billion για να μπορέσει να κοιτάξει στα μάτια ενδεχομένως αυτό το οικοσύστημα του AI και των ημιαγωγών που εξυπηρετούν το AI. Άρα μιλάμε για κάτι άλλο από εκεί και πέρα. Παρόλο που το παγκόσμιο σύστημα ημιαγωγών κοντεύει να πιάσει το $1 τρισεκατομμύριο σε αξία, υπάρχει ακόμα space για να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που η Ευρώπη έχει πάρα πολλές startups. Νομίζω ότι, αν θυμάμαι καλά, γενικότερα στο tech και στους ημιαγωγούς συμβαίνει το ίδιο, όμως ποσοστιαία, περίπου 25 με 30% των startups είναι στην Ευρώπη. Όμως, εκείνο το μεγάλο πρόβλημα της Ευρώπης είναι ότι κάνει draw μόνο το 10% των χρημάτων. Δηλαδή, είναι πιο φτηνές οι εταιρείες ευρωπαϊκές, μάλλον σηκώνουν πολύ λιγότερα χρήματα για να κάνουν τους ίδιους σκοπούς που κάνουν οι αμερικανικές εταιρείες. Και δεν μιλάω για την Κίνα, που εκεί το funding είναι λίγο απροσδιόριστο, αλλά σίγουρα είναι μεγάλο. Αυτό είναι το ένα θέμα. Και κλείνοντας λίγο την πρώτη προσέγγιση που κάνω σε αυτό το πράγμα, είναι ότι δεν λέω ότι δεν υπάρχουν ευκαιρίες. Η ύπαρξη τόσων πολλών startups στην Ευρώπη δείχνει ότι υπάρχουν ευκαιρίες, ότι υπάρχει υλικό και προσωπικό να στηρίξει την επιχειρηματικότητα σε startup εταιρείες στους ημιαγωγούς. Πρέπει οπωσδήποτε να κοιτάξουμε ποια είναι τα strengths της Ευρώπης, έτσι, γιατί δεν είναι λίγα. Έτσι, ποιοι είναι οι παραδοσιακοί χώροι στους οποίους το οικοσύστημα μπορεί να αντέξει καινούργια startups στους ημιαγωγούς. Μπορώ να αναφερθώ στις τηλεπικοινωνίες, στα industrial products, στο automotive, στα αυτοκίνητα και φυσικά και στο AI, παρόλο που το AI δεν είναι αυτή τη στιγμή αυτό που νομίζουμε ότι είναι. Θέλω να πω το εξής, ότι όταν μιλάμε για AI, και εκεί είναι ένα έλλειμμα των εταιριών στην Ευρώπη που δεν κάνουν κατάλληλο marketing, αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να παίξει στο παγκόσμιο γίγνεσθε χωρίς να βάζει τη λέξη, το buzzword AI. Αυτό θα μου πει κάποιος, με το βάζει στο AI, είναι σε AI, όχι. Αλλά δεν μιλάμε AI chip μόνο, τα chip που φτιάχνει η NVIDIA ή η AMD. Μιλάμε και για AI που έχουν παραδείγματος χάρη τρόπους να βελτιστοποιήσει τη μετρολογία, που χρησιμοποιεί η ASML. Μπορεί να έχουμε AI στα materials. Μπορεί να έχουμε 1000 πράγματα που είναι AI, που είναι περιφερειακά των ημιαγωγών και εκεί αξίζει τον κόπο να κοιτάξει η Ευρώπη. Interconnects κλπ. Και φυσικά, για να μην κλείσω, και πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Ευρώπη, γιατί μιλάμε για όλο το οικοσύστημα, θα έρθω και στην Ελλάδα μετά, ίσως στο ένα επόμενο γύρο, είναι τα photonics. Αυτά που έχουν να κάνουν με το photonics είναι η ημιαγωγή του φτωχού. Έτσι. Δεν χρειάζεται 2 νανόμετρα εργαστήριο για να κάνεις κάποια τεχνολογία, γίνεται με πολύ λιγότερα χρήματα. Και κατ' επέκταση σε θέματα που έχουν σχέση με το packaging. Υπόθηκε και το πρωί, ένα εργοστάσιο, μια βιομηχανία που κάνει assembly και packaging, πολύ specialized packaging, εννοώ να βάλει sensors μαζί με λογική πάνω σε ένα κομμάτι πυρίτιο, να δημιουργήσει όλα τα fine tunings που χρειάζονται και να είναι tiny κλπ. Είναι ένα εργοστάσιο που μπορεί να είναι μεταξύ 200 και 400 εκατομμύριων δολάριων. Δεν είναι πάρα πολύ απογορευτικό για τον ευρωπαϊκό χώρο και εντάξει, τα έλεγα και στην Ελλάδα εντός εισαγωγικών. Ωραία, το κρατάμε αυτό το τελευταίο, γιατί ένα από τα πράγματα που ίσως θα ήθελα να μας πει και ο Αντώνης ο Τζορτζακάκης είναι κατά πόσο αυτό το τελευταίο που ακούστηκε, μια γραμμή παραγωγής για smart packaging για ημιαγωγούς, θα ήταν κάτι επενδύσιμο. Όχι απαραίτητα από το VC, αλλά από κάποιο αντίστοιχο institutional financing instrument. Ερχόμενος σε ένα, Αντώνη, είσαι ένας από τους αρχιτέκτονες, τους βασικούς της μετάβασής μας στα δίκτυα πέμπτης γενιάς στην Ελλάδα, θεωρούμε. Έχεις άλλο ρόλο τώρα, σαν venture capitalist στο Φεστός, αλλά έχεις περάσει από ρόλους CCO και Chief Strategy Officer στον όμιλο Wind και φυσικά και με ένα πόστο στην Γενική Γραμματεία Τηλεπικοινωνιών, κατά τη στιγμή που η Ελλάδα έκανε αυτή τη μετάβαση, κάνοντας allocate το φάσμα για το 5G. Είναι ενδιαφέρον που έχεις καταλήξει σε αυτό το ρόλο και φέρνεις μια μεγάλη εμπειρία αγοράς από ένα industry το οποίο ξεκίνησε και ορίμασε πολύ γρήγορα στην Ευρώπη και θέλουμε ίσως αυτή την πορεία να την ακολουθήσουν και οι ευρωπαϊκοί semiconductors στη φάση αυτή που είμαστε. Έχετε κάνει κάποιες πρώτες επιλογές. Έχετε ήδη προσθέσει στο portfolio 2 εταιρείες που είναι semiconductor εταιρείες. Όχι ελληνικές βέβαια, αλλά ίσως μπορούμε σιγά-σιγά να τις εξελληνίσουμε. Η μια είναι η Movandi και η άλλη είναι η HQ. Η ερώτηση είναι απλή. Τι είδατε σε αυτές τις εταιρείες και γιατί επενδύσατε?
ευχαριστώ πάρα πολύ και για την πρόσκληση. Ακούγομαι, φαντάζομαι. Νομίζω έχουμε ένα θέμα με το μικρόφωνο του, Αντώνη. Ακουγόμαστε καλά. Έρχεται το backup. Ξέρουμε το τραγουδιστικό. Τώρα καλύτερα, νομίζω εντάξει. Αν δεν δούλευε και αυτό, θα το κάνουμε με 5G link. Αργυρός νούμερο 2. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς στο Φεστός είμαστε άνθρωποι της τεχνολογίας, δεν προερχόμαστε από τράπεζες. Μάλιστα έδειχνα τώρα στον καθηγητή, γιατί τα έχω ψηφιοποιήσει, ότι ήμουν καλός φοιτητής του κιόλας, γιατί είδα ότι στο μάθημά του είχα γράψει 8,5, οπότε του το έδειχνα. Ότι και εγώ είχα ξεκινήσει με R&D στη Γερμανία και στην Αυστρία σε τηλεπικοινωνιακά δίκτυα. Εντάξει, μην κοιτάτε που καταλήγουμε τώρα να κάνουμε τους επενδυτές, αλλά το σημαντικό με εμάς, για να έρθω στην ερώτηση, είναι ότι ως ένα φαν το οποίο επενδύουμε θεματικά στην τεχνολογία, είχαμε κάτι το οποίο θα φαινόταν μειονέκτημα, γιατί είμαστε ένα θεματικό φαντ που επενδύει σε εταιρείες οι οποίες αναπτύσσουν προϊόντα ή υπηρεσίες, οι οποίες γίνονται facilitate, υποστηρίζονται δηλαδή από τα νέα δίκτυα, όπως το 5G και τις οπτικές ίνες. Παρόλο που φαίνεται αυτό περιοριστικό, στο συγκεκριμένο νης αυτής της τεχνολογικής κατηγορίας μας έκανε πολύ γρήγορα γνωστούς. Γι' αυτό και οι δύο εταιρείες που αναφέρεις είναι δύο startup, θεωρούνται, με valuation τώρα κοντά στα 200 και 300 εκατομμύρια. Είναι Silicon Valley startups, οι οποίες η μία έχει ξανασχεδιάσει το chip, το RAN chip, το Radio Access Network, δηλαδή για τα δίκτυα νέας γενιάς, μέσω Open RAN, και η δεύτερη έχει δημιουργεί repeaters με beam steering και beam forming στις κεραίες που στην ουσία ευνοούν τη λειτουργία των νέων πρωτοκόλλων 5G. Ήταν δύσκολο να τις βρούμε, γιατί, επαναλαμβάνω, είναι δύσκολο τώρα μια εταιρεία η οποία είναι Silicon Valley εταιρεία να ενδιαφερθεί η ίδια για χρηματοδότηση από μια μικρή χώρα όπως η Ελλάδα. Και μην φαντάζεστε την Ελλάδα μόνο το 2025, αλλά την Ελλάδα το 2021. Εμείς ξεκινήσαμε το φαν το 2021, το ολοκληρώσαμε το 2022 και τότε είπαμε να επενδύσουμε σε κλάδους που αν έλεγες τότε ότι η Ελλάδα θα επένδυε σε αυτούς τους κλάδους, θα ήταν πολύ δύσκολο να σε κάνουν πιστευτό. Οπότε αυτό που βλέπουμε είναι ότι τις καλές εταιρείες μάλλον τις κυνηγάς εσύ, παρά σε κυνηγάνε αυτές. Χωρίς αυτό να είναι απαραίτητο βέβαια, έτσι. Ειδικά σε παγκόσμιο επίπεδο, μιλώντας για τη Silicon Valley. Αυτό που είδαμε σε αυτές τις εταιρείες ήταν καταρχήν πάνω στον καταστατικό μας σκοπό, δηλαδή έφτιαχναν chips, ειδικά η HQ έκανε ένα σύστημα on a chip, δηλαδή πήρε όλο το σταθμό βάσης και τον έβαλε σε ένα τσιπάκι. Οπότε ήταν στον καταστατικό μας σκοπό και ο στόχος ήταν, εκτός από το να πάνε καλά οι εταιρείες και να βγουν αποδόσεις για τους επενδυτές μας, που ένας από αυτούς είναι και το ελληνικό δημόσιο, ήταν να προσπαθούμε να φέρουμε και λίγο τεχνογνωσία. Δηλαδή να φέρουμε κάποια πράγματα από το εξωτερικό στην Ελλάδα ή να βοηθήσουμε Έλληνες να δουλέψουν σε τέτοια state of the art πράγματα. Αυτό ήταν το story. Αυτό είναι εύκολο? Όχι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και γιατί μπορεί να έχουμε δυναμικό στην Ελλάδα, αλλά πιθανόν όχι τόσο εξειδικευμένο. Γι' αυτό προσπαθούσαμε με τα R&D centers, με πανεπιστήμια να βρούμε κόσμο. Αλλά και είναι πολύ δύσκολο να πείσεις μια εταιρεία που είναι στη Silicon Valley να έρθει να επενδύσει στην Ελλάδα μια θυγατρική της. Εμείς προσπαθούσαμε, λέμε, για να επεκταθείτε στην Ευρώπη, μην πάτε στη Γερμανία, μην πάτε στην Ιταλία, ελάτε στην Ελλάδα και θα σας δώσουμε αυτά τα προνόμια. Όπως και να είναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εμείς, ούτως ή άλλως, παρόλο που είμαστε άνθρωποι της τεχνολογίας, σίγουρα θα έπρεπε να κάνουμε κάποια τεχνικά due diligence, αυτά που μας υπόσχονταν παίζουν. Κάναμε επαφές με Έλληνες καθηγητές της Διασποράς. Ιδιαίτερα πρέπει να αναφέρω τον Χρήστο τον Κοζηράκη που είναι στην Καλιφόρνια. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Δηλαδή, ήταν να μπαίνουμε στην HQ, ήταν σύμβουλος στην HQ και λέμε: καταλαβαίνεις, εμείς είμαστε ένα ελληνικό fund, μπαίνουμε σε κάτι τρομερά εξειδικευμένο. Πώς το βλέπεις, βοήθησε μας, βλέπεις κάτι που θα μας έκανε να ανησυχήσουμε, οπότε έπρεπε να ψάξουμε και αυτό. Η ουσία είναι ότι θεωρώ ότι σίγουρα πρέπει και η Ελλάδα με σταθερά βήματα, όχι πυροτεχνήματα, να ξεκινήσει και σε αυτό το τομέα. Αυτό που υπόθηκε και την προηγούμενη φορά στο Deep Tech ή αυτό που υπόθηκε στο προηγούμενο πάνελ που αναφέρονταν στο Space. Το Space πραγματικά, εμείς να φανταστείτε, το Space είναι ο νούμερο ένα τομέας που έχουμε επενδύσει σε fund. Έχουμε επενδύσει το 29% του ενεργητικού μας. Το δεύτερο είναι τα microchips που είναι 20%.
Οπότε είναι τομείς που όντως μπορεί να φαινόταν παλιότερα ότι η Ελλάδα είναι δύσκολο να τους ακολουθήσει. Τώρα όμως υπάρχουν οι δυνατότητες. Αυτό που πρέπει να αποφύγουμε, και το λέω περισσότερο από την εμπειρία και από το πώς προχωράμε, είναι ότι δεν χρειάζονται, ξέρεις, υπέρμετροι ενθουσιασμοί στην αρχή, δεν χρειάζεται να... στην ουσία, καλό είναι να υπάρχουν σταθερά, μικρά βήματα που οδηγούν σε ένα τελικό αποτέλεσμα και να ξέρουμε πού πηγαίνουμε. Μην γίνονται ενέργειες οι οποίες είναι στην ουσία κάποιο είδους πυροτεχνήματα. Να έχουμε το σχέδιο, να το ακολουθούμε και το πανηγυρίζουμε όταν φτάσουμε σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο, όχι από την αρχή. Σωστά, ναι. Πολλές φορές μας παρασέρνει ο ενθουσιασμός και το αντίθετο, βέβαια, απογοητευόμαστε και εύκολα. Ο Ιάκωβος ο Σταμούλης δεν απογοητεύτηκε ποτέ στην μεγάλη πορεία του, αν και οι επιτυχίες τις διαδέχονταν challenges. Ήταν ένας από τους αρχιμηχανικούς στην Atmel, μια επένδυση που θα θέλουμε να την κρατήσουμε στην Πάτρα, αλλά δεν κατέστη δυνατό. Μετά από αυτό συνίδρυσε την Think Silicon, φτάνοντας στο σημείο να βάλει GPUs designed in Greece μέσα σε smartwatches που κατασκευάζονταν στην Άβο Ανατολή και αλλού. Στο τέλος αυτής της διαδρομής εξαγοράστηκε από την Applied Materials και τώρα σε ξαναβρίσκουμε εδώ και λίγες μέρες, σιδεροκέφαλος κιόλας, CTO στη Semi Dynamics, που είναι ένα από τα πιο hot startups στην Ισπανία, στην περιοχή της Καταλωνίας. Θέλουμε να μας πεις και τι κάνει, ό,τι μπορείς βέβαια να μας πεις από αυτό, η Semi Dynamics, για να τους έχεις διαλέξει να πας στην ομάδα τους, που μάλλον κάτι καλό κάνουν. Και τι σε όθησε λοιπόν να αναλάβεις αυτό το ρόλο. Ωραία. Ξεκινήσω τον καινούριο μου ρόλο. Μπορώ να πούμε και πιο παλιές ιστορίες μετά. Αρχικά ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, η Semi Dynamics είναι μια εταιρεία που βρίσκεται στη Βαρκελόνη, στην Καταλωνία. Σχεδιάζει RISC-V επεξεργαστές. Είναι από τις εταιρείες που ουσιαστικά όρισαν και το στάνταρ το RISC-V σιγά-σιγά με τον καιρό. Ειδικά οι επεκτάσεις για Vector και Tensor, χωρίς να πω σε πολύ μεγάλες λεπτομέρειες, είναι οι επεκτάσεις που ουσιαστικά ενεργοποιούν το AI σε αυτούς τους επεξεργαστές. Είναι και δουλειά δικιά τους για να γίνουν ανοιχτό στάνταρ. Οπότε υπάρχει ένας εκπληκτικός επεξεργαστής, ιδανικός για την επιτάχυνση AI. Σιγά-σιγά μεγαλώσαν και φτιάξαν και το software stack και ο στόχος είναι ευρωπαϊκοί επεξεργαστές να βρεθούν στα data center και ειδικά στα AI factories. Οπότε μιλάμε για μια εταιρεία που θα μπορεί να φτιάχνει τους επεξεργαστές για τα AI factories στην Ευρώπη. Αυτός είναι ο στόχος που έχουμε. Είναι μια εξαιρετική ομάδα, είναι γύρω στα 150 άτομα, είναι στη Βαρκελόνη. Η Βαρκελόνη σε πολλά πράγματα μοιάζει και με την Ελλάδα, οπότε υπάρχει ένα cultural fit διαφορετικό. Άρα, αρκετοί λόγοι για να κάνεις join. Κρίνοντας κανείς από το δικό σου βιογραφικό και την εμπειρία σου, φαντάζομαι ένα από τα ζητήματα που πρέπει να λυθούν εκεί για τα AI chips για το data center είναι και το θέμα της ενεργειακής απόδοσης. Δηλαδή, πώς μπορώ να έχω το ίδιο processing με μικρότερη ισχύ. Ισχύει? Ισχύει και αυτή τη στιγμή τα περισσότερα φορτία workloads AI τρέχουν πάνω σε επεξεργαστές της NVIDIA κυρίως. Και η NVIDIA δεν έχουν φτιαχτεί τόσο πολύ για AI, έχουν φτιαχτεί για γραφικά στην πραγματικότητα. Απλά είναι το parallel processing το οποίο ενεργοποιούσε. Οπότε λύσεις οι οποίες θα έρθουν αργότερα και ευρωπαϊκές λύσεις, μιλάμε αυτή τη στιγμή, θα είναι πολύ πιο efficient και στο AI αλλά και ενεργειακά. Μάλιστα. Και μια τελευταία ερώτηση που είμαι σίγουρος ότι είναι στο μυαλό πολλών που σε ακούνε. Θα μπορούσε να φτιαχτεί μια Semi Dynamics από την Πάτρα, από την Ελλάδα? Θα μπορούσε, σίγουρα. Θα μπορούσε να έχουμε και κάποιο department εδώ πέρα, όπως υπάρχουν και αντίστοιχα εταιρείες design που υπήρξαν εδώ πέρα και σε κάποιο βαθμό και η Think Silicon κάτι τέτοιο. Ήταν μια εταιρεία που ξεκίνησε πάρα πολύ μικρή από 3-4 άτομα. Συχνά το λέω, ούτε καν την Πάτρα, το κάτω Καστρίτσια Χαΐας. Ξεκινήσαμε με την αφέλεια που θα κάνουμε κάτι την εποχή που ούτε η λέξη startup υπήρχε, ούτε η λέξη IoT υπήρχε. Στο τέλος ήμασταν μια startup για IoT graphics. Το ανακαλύψαμε στην πορεία τι είμαστε. Η οποία σιγά-σιγά μεγάλωσε. Πήρε αρκετή χρηματοδότηση. Στην αρχή η χρηματοδότηση ήταν 0. Ήταν 25.000 ευρώ μετοχικό κεφάλαιο. Λίγο αργότερα, οπότε ήμασταν καθαρά από bootstrap εταιρεία. Μετά πήραμε χρηματοδότηση από το Coralia, το οποίο ήταν εξαιρετικά χρήσιμη. Ταυτόχρονα είχαμε βέβαια και traction με πελάτες. Η εταιρεία είχε πολλά πάνω κάτω, από την αλήθεια, αλλά
σιγά-σιγά αποκτήσαμε αρκετούς περισσότερους πελάτες και θα πω λίγο ότι ξεκινώντας από την Πάτρα είχαμε πελάτες στη Google, το Facebook. Είχαμε την ST Microelectronics στην Ευρώπη. Βρισκόμαστε σε ρολογάκια της Huawei και της Xiaomi. Όπως είπα, data centers της Meta. Αυτή τη στιγμή οι πιθανότητες, άμα έχει κάποιο smartwatch πάνω στο χέρι του, το πιθανότερο είναι να έχει τη δικιά μας GPU πάνω. Ουσιαστικά κάνοντας κάτι το οποίο ήταν μια πάρα πολύ νης αγορά, που στην αρχή δεν ξέραμε καν ότι υπήρχε. Για κάποιο καιρό είχαμε μια λύση για ένα πρόβλημα που δεν υπήρχε, αλλά μετά ήρθε το πρόβλημα και μας βρήκε και κάπου εκεί δέσαν όλα αυτά. Μέχρι την εξαγορά από την Applied Materials το 2020, που συνεχίστηκε το business plan αυτό. Ταυτόχρονα και με εσωτερικά project βέβαια μέσα στην Applied Materials. Applied Materials αποσύρθηκε από το να πουλάει GPU φέτος. Βέβαια και η ομάδα και η τεχνολογία βρίσκονται ακόμα στην Ελλάδα και συνεχίζουν και περισσότεροι δουλεύουν με την Qualcomm. Και θα κάνουν και άλλα πράγματα στο μέλλον, γιατί είστε όλοι νέοι αρκετά και έχετε αυτό το flair του επιχειρηματία. Έχεις όμως και έναν αντίστοιχο, μια αδερφή ψυχή δίπλα σου, που είναι ο Αντώνης ο Οικονόμου. Είναι και αυτός Deep Tech Founder, με ερευνητικό background. Έχεις πιάσει πολύ γραφένιο στη δουλειά σου, που είναι ένα μαγικό υλικό για όλους εμάς που είμαστε στον χώρο της τεχνολογίας και των semiconductors. Και συνήθισες στην Curve. Πες μας λίγο τι αναπτύσσει η Curve και γιατί είναι σημαντικό. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Η Curve σχεδιάζει, αναπτύσσει και κατασκευάζει. Είναι σημαντικό να το τονίσω αυτό. Κατασκευάζει αισθητήρες εικόνας για να επιτρέψει, αν θέλεις, οι μηχανές να αισθανθούν, να δουν αυτό που δεν μπορούν να δουν οι άνθρωποι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτοί οι αισθητήρες, οι υπερφασματικοί αισθητήρες, μπορούν να δουν πέρα από το ορατό φως και είναι φτιαγμένοι με μια τεχνολογία, την τεχνολογία των κβαντικών οπών, Quantum Dots, που συνδυάζεται με την CMOS τεχνολογία. Γιατί είναι σημαντικό? Θα έλεγα είναι σημαντικό και μάλλον συγχρόνως να πω πώς διαφοροποιείται με τις τεχνολογίες που ήδη υπάρχουν στην αγορά. Συνδυάζει, αν θέλεις, δύο κόσμους. Οι τεχνολογίες που έχουν ήδη στην αγορά έρχονται από δύο διαφορετικούς κόσμους, τον κόσμο του πυρητίου και του CMOS, που είναι ένας κόσμος κλίμακας, αν θέλεις. Είναι ένας κόσμος που μπορεί να λειτουργήσει σε scale και υπάρχει μέσα στα κινητά μας τηλέφωνα και στα ηλεκτρονικά μας. Αλλά αυτοί οι αισθητήρες δουλεύουν μόνο στο ορατό φως και βλέπουν ότι βλέπουν τα μάτια μας. Αλλά η πραγματικότητα εκτείνεται πολύ παραπάνω. Και είναι μετά οι εταιρείες που χρησιμοποιούν αισθητήρες που έρχονται από τεχνολογίες, επιτάξιαλ τεχνολογίες, όπως είναι το indium gallium arsenide. Και αυτοί οι αισθητήρες δουλεύουν στο υπέρυθρο και πέρα από το υπέρυθρο. Έχουν κάποια φανταστικά capabilities, αν θέλεις, αλλά δεν μπορούν να κάνουν scale. Και αυτό που κάνουμε εμείς σαν εταιρεία. Συνδυάζουμε, νομίζω κόβεται το μικρόφωνο. Ναι, έχει λίγο ένα θέμα ο ήχος, αλλά... Να συνεχίσω, μάλλον τώρα θα είναι στερεό. Και αυτό ακριβώς είναι που κάνουμε σαν εταιρεία, συνδυάζουμε αυτούς τους δύο κόσμους. Παίρνουμε το scalability του πυρητίου με το capability του epitaxial και φτιάχνουμε αυτούς. Δεν είναι αρκετά φιλόδοξο κανείς να θέλει να είναι κατασκευαστής τέτοιων προϊόντων σε μια αγορά που έχει κάποιους κολοσσούς εκεί στους image sensors. Ναι, είναι φιλόδοξο. Δεν νομίζω είναι το πρώτο φιλόδοξο πράγμα που κάποιος προσπαθεί να κάνει. Αλλά αν θέλουμε να μιλήσουμε πιο specific, γιατί το macro generalism είναι εύκολο, πιο specific η τεχνολογία μας είναι μια τεχνολογία που κατατάσσεται στο back-end of line integration. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ο τρόπος που που κάνουμε manufacture του sensors, δεν χρειαζόμαστε ένα 2 nanometer node, TSMC node, που χρειάζεσαι 50 billions να κατασκευάσεις ένα semiconductor foundry. Αυτό που κάνουμε είναι παίρνουμε το αποτέλεσμα, αν θέλεις, το output ενός silicon foundry και χτίζουμε πάνω σε αυτό. Και αυτός είναι ο τρόπος που μπορούμε να μειώσουμε το κόστος, αν θέλεις, του CAPEX, και αυτή είναι η κατηγορία που λέγεται CAPEX Light, για να παράξουμε ένα προϊόν ισότιμης αξίας, είναι σαν chip,
αλλά με 100 ή 1,000 times less cost in terms of CapEx. Οπότε, στην ουσία, οι αριθμοί, αν θέλεις, είναι πολύ πιο βολικοί από πλευράς παραγωγής, γιατί το operational efficiency, στην δική μας περίπτωση, είναι πολύ καλύτερο από ότι ένα κλασικό semiconductor foundry. Και αυτό είναι από τα πράγματα που προσωπικά με ενθουσίασαν ακούγοντας το story της Curve εχθές, όπως είπα, έμαθα για εσάς πολύ πρόσφατα, είναι ότι κανείς πρέπει να σκεφτεί όλο αυτό το παλιό tooling που έρχεται από τους παλιούς τεχνολογικούς κόμβους, πώς μπορεί να γίνει repurposed για να φτιάξουμε επόμενες γενιάς πράγματα, ως αυτό που είπες, back-end of line integration, smart packaging που αναφέραμε πριν. Οπότε είναι πολύ αισιόδοξο αυτό που υπάρχει σαν στρατηγική την οποία την υλοποιείται ήδη. Αν θες, θα γυρίσουμε λίγο με ανάποδη σειρά, κοιτώντας και τον χρόνο, μπορείς να μας πεις πολύ σύντομα ποιο είναι το capital structure που σας έχει φέρει μέχρι αυτό το σημείο και τι φιλοδοξείτε να κάνετε από εδώ και πέρα από πλευράς financing. Ναι, αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει bootstrap την εταιρεία. Έχουμε καταφέρει να συγκεντρώσουμε, να προσελκύσουμε περίπου 30 εκατομμύρια σε R&D μέσω non-dilutive financing από grants, ευρωπαϊκά, national και regional και customers, non-recurring engineering, sampling, pilot programs κτλ. Και έχουμε καταφέρει έτσι να κάνουμε de-risk το research element, αν θέλεις, της τεχνολογίας. Να το πάμε από το lab level και τα πρώτα design experiments και... Η κυβέρνηση της Ισπανίας ήταν αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια ή η τοπική κυβέρνηση της Καταλωνίας? Ναι, βεβαίως. Και η τοπική κυβέρνηση της Καταλωνίας σε κάποια early proof of concepts και από εκεί και πέρα industrial projects, μιλάμε κυρίως για industrial projects που έχουν γίνει financed από την κυβέρνηση της Ισπανίας και από εκεί και πέρα Horizon 2020 EIC προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τώρα κάνετε raise για τις Και αυτή τη στιγμή κάνουμε raise περίπου 6 εκατομμύρια για τα επόμενους 24 μήνες και έχουμε φτάσει στο σημείο γιατί έχουμε χτυπήσει ένα bottleneck όπου έχουμε πιθανούς πελάτες όπου ζητούν περισσότερους αισθητήρες από αυτούς που έχουν δοκιμάσει και πρέπει να μεταφέρουμε την τεχνολογία σε παραγωγή. Έχουμε κλείσει τους partners και για την προμήθεια του υλικού αλλά και για την κατασκευή των αισθητήρων στη Γερμανία. Και είμαστε έχουμε αυτό το καλό πρόβλημα, αν θέλεις, αλλά still a problem, right? Είναι ένα καλό ώστε πρόβλημα να μεταφέρουμε την τεχνολογία και να πάμε σε την επόμενη scale-up phase. Εξαιρετικά. Σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία και μακάρι και κάποιο κομμάτι αυτής της δημιουργίας να γίνει και από εδώ, από Ελλάδα, μια που είσαι και ελληνικής καταγωγής. Ιάκωβε, αν είχες μία συμβουλή να δώσεις στον Αντώνη, ποια θα ήταν αυτή? Μόνο μία. Αφού ακόμα ψάχνεις για funding, όπου βρεις παίρνε τα. Και πολλή δουλειά, πάρα πολλή δουλειά. Ή όπως έλεγε ένας δικός μου επενδυτής, beggars cannot be choosers. Αντώνη Τζορτζακάκη, ήδη ακούσαμε 2 περιπτώσεις, 2 εξαιρετικά projects, θα θέλαμε να τα έχουμε στην Ελλάδα, είναι στην Ισπανία, εσύ μας είπες για άλλα 2. Τι περιμένεις να δεις σε ένα καλό project ελληνικό, τοπικό να πω έτσι καλύτερα, όχι μόνο ελληνικό, γιατί βλέπουμε ότι πολλοί από εμάς ήδη περνάμε τα σύνορα, αλλά να έχει εδώ ένα τοπικό χαρακτήρα, για να πεις ότι αυτό είναι κάτι που θα έβαζα λεφτά. Τίποτα διαφορετικό από αυτό που είπαν και τα παιδιά και οι ιδρυτές. Δηλαδή, δεν έχει να κάνει, εμάς δεν έπαιξε καθόλου ρόλο αν οι εταιρείες αυτές ήταν Silicon Valley, αν είχαν γίνει στην Πάτρα που σπουδάσαμε, στο Βόλο ή οπουδήποτε άλλο. Νομίζω τα ίδια βασικά χαρακτηριστικά είναι να υπάρχει το προϊόν, να υπάρχει το πάθος, να είναι οι founders δραστήριοι να μπορούν να ανταγωνιστούν παγκόσμια. Οπότε το πού θα ιδρυθεί η εταιρεία δεν παίζει κανένα ρόλο. Ήθελα να σας κάνω hijack μόνο, γι' αυτό το είπα γρήγορα, 1 λεπτό, για να πω ότι για να γίνουν όλα αυτά τα οικοσυστήματα στην κάθε χώρα ή και στην Ελλάδα κτλ. Χρειάζονται και άνθρωποι που δεν έχουν μόνο την απαραίτητη εξειδίκευση. Θα πω, αλλά policy makers, διευθυντές κάπου, το κράτος, όλα αυτά και ιδιωτικά organizations πρέπει να βοηθήσουν όλα μαζί σε αυτά. Πρέπει να υπάρχει μια συναστρία όλων αυτών. Θα πω ένα παράδειγμα ανθρώπου που δεν... απλά είναι επίκαιρος τώρα, γι' αυτό θα το πω. Το 2020, μέσα στον COVID, είμαστε στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Με καλεί ο Υπουργός Κυριάκος Πυρακάκης, το λέω γιατί περιμένουμε μήπως εκλεγεί και σήμερα σαν πρόεδρος του Eurogroup. Με καλεί λοιπόν, γιατί του είχα στείλει μια απάντηση σαν Γενική Γραμματεία Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων
σε ένα ερώτημα που μας είχε κάνει ο Thierry Breton, ήταν τότε ο Επίτροπος, και μας έλεγε εξαιτίας του κορονοϊού πόσο χρόνο χρειάζεστε παραπάνω για να κάνετε τον διαγωνισμό 5G. Εμείς είχαμε δηλώσει ότι θα το κάνουμε το Δεκέμβριο της ίδιας χρονιάς, εν μέσω COVID. Και έλεγε όσο χρόνο χρειαστείτε, πείτε μας για να γνωρίζουμε την παράταση. Εγώ λοιπόν έτσι και λίγο αυθάδικα και αυτά, του είχα στείλει μια απάντηση να την υπογράψει ότι εμείς δεν θέλουμε καθόλου χρόνο. Και θα είμαστε από τις πρώτες χώρες που θα κάνουμε το διαγωνισμό. Multi-band account κτλ. Όπως είναι πάνω λοιπόν να το υπογράψει, εγώ είμαι όρθιος, γυρνάει, με κοιτάει, μου λέει: καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι κοντά σε ένα εξάμηνο, έτσι, σε 5 μέρες, σε 5 μήνες. Η Ελλάδα συνήθως έκανε 3 με 4 χρόνια για να κάνει τους διαγωνισμούς. Λέω: θα τον κάνουμε. Το υπέγραψε και ο διαγωνισμός έγινε το τελευταίο δεκαήμερο του Δεκεμβρίου. Αν δεν το έκανε αυτός, ο οποίος δεν έχει να κάνει με τα. Ξέρεις πόσο καλός τεχνικός είσαι και αυτά. Χρειάζονται και αυτά. Χρειάζονται να πάρουν ρίσκα όλοι. Ναι. Όχι μόνο οι founders ή ένα οικοσύστημα, για να φτιαχτεί κάτι σημαντικό. Και αυτή η ιστορία αποδεικνύει ότι αν θέλουμε μπορούμε να πάμε και πολύ πιο γρήγορα από τον κάθε άλλον. Ακριβώς αυτό. Αλέξη, ένα τελευταίο, έχει τελειώσει ο χρόνος μας. Ξέρω ότι σε απασχολεί μεταξύ άλλων και το supply chain, δηλαδή ποιοι είναι οι καταναλωτές για τα chips που φιλοδοξούμε να φτιάξουμε. Αν διάλεγες έναν-δυο τομείς verticals, industry verticals, τα οποία βλέπεις από τη δικιά σου ματιά και εμπειρία, θα το πω λίγο γρήγορα, ναι, κατάλαβα τι με ρωτάς. Αφού πω κάτι, ότι τα παιδιά είναι λίγο τυχερά. Είμαστε τυχεροί στην Ευρώπη που έχουμε αυτό το είδος το financing. Στην Αμερική δεν το βρίσκεσαι ποτέ σε αυτό το early stage. Έτσι, να το λέμε αυτό. Εκεί που υπάρχει το πρόβλημα στην Ευρώπη και είναι under-financed είναι όταν ζητάς λεφτά για growth. Εκεί τα λεφτά δεν υπάρχουν και δεν δίνονται. Και υπάρχουν πιέσεις να δοθούν από public money, τα οποία δεν είναι σωστό κατά τη γνώμη μου. Τότε είναι privatization των φορολογουμένων. Δεν έχει νόημα εκεί πέρα, αλλά είναι με μεγάλη συζήτηση αυτή. Πώς θα βρεις τα growth money, τα οποία είναι πολλά για τους ημιαγωγούς, και όταν φτάσει σε εκείνο το σημείο, η πιο μεγάλη πιθανότητα είναι να είσαι πολύ επιτυχημένος να σε πάρει το αμερικανικό fund και να σε πάει στην Αμερική και να χαθείς από την Ευρώπη. Πρέπει να λύσουμε αυτό το πρόβλημα του under-financing της Ευρώπης στα growth stages των startups. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο πράγμα είναι, και έχει σχέση και με αυτό που λέγαμε για την Ελλάδα, είναι πώς βλέπουμε σήμερα την Ευρώπη και πώς πρέπει να δραστηριοποιηθούμε και σε ποια verticals. Επειδή είπαμε δεν παίζουμε στο παγκόσμιο χάρτη τόσο πολύ όπως παίζουμε στα mainstream. Πάνω χάρη στο B2C AI δεν παίζουμε, αλλά στο B2B παίζουμε. Και αυτό έχει σχέση να κάνουμε με τις παραδοσιακές αλυσίδες αξίας που υπάρχουν στην Ευρώπη. Όπως είναι οι επικοινωνίες, το είπα και προηγουμένως, η αυτοκινητοβιομηχανία, τα industrial πράγματα, η industrial automation, και θα έλεγα και θα έβαζα δειλά και το quantum computing, το οποίο είμαστε στην ίδια αφετηρία με τους άλλους, με τους Κινέζους και τους Αμερικανούς. Τι θα ήθελα να πω τώρα, ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί σαν χώρα για να πάω σε αυτό το πράγμα. Παραδείγματος χάρη, αν πάρουμε την αλυσίδα αξίας των τηλεπικοινωνιών, που τυχαίνει να ενεργοποιούμε κιόλας, θα πάμε από την οπτική ίνα μέχρι την ασύρματη κεραία. Εκεί υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, τα οποία κάποια από αυτά είναι χαμένα στην Ευρώπη. Υπάρχουν όμως και κάποια slots και για την Ευρώπη και για την Ελλάδα που είναι εκεί. Και μάλιστα το δείχνει και ότι υπάρχουν πάρα πολλά startups στην Ελλάδα που δραστηριοποιούνται σε αυτά τα στενά slots. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή οι power amplifiers που φτιάχνονται στην Ευρώπη είναι καλύτεροι που φτιάχνονται στον κόσμο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να κρατήσουμε αυτά τα slots. Το άλλο κομμάτι που θα ήθελα να βάλω στο τραπέζι είναι τα pilot lines που θα γίνουν στην Ευρώπη. Πρέπει να δοθούν με τέτοιο τρόπο ώστε να δώσουν services. Δηλαδή, δίπλα στο R&D να υπάρχει το industrial ready pilot line, που σημαίνει ότι το IP θα είναι εκεί, ακόμα και αν τελικά στο scale-up πάει στη Μαλαισία. Δεν έχει σημασία, πρέπει να είναι industrialized, TRL9, TRL10, δεν ξέρω πόσο θα είναι, δίπλα στο R&D. Το pilot line, δηλαδή, και να ανοίξει αυτό στο community, με τη λογική όμως ότι εκεί πρέπει να είναι αρκετά ανταγωνιστική και να είναι φτηνή σε σχέση με τους commercial providers που είναι στην Άπο Ανατολή. Εκεί είναι ένα άλλο θέμα που πρέπει να λήξουμε. Άρα, για μένα υπάρχουν slots στην Ευρώπη. Είπαμε προηγουμένως και για το packaging και για τους αισθητήρες. Ξέρω άλλη περίπτωση σαν τη δική σας που πήρανε από 4 διαφορετικές χώρες εργοστάσια και το κάνανε ένα στο τέλος της ημέρας. Που είναι παλιά pilot lines, τα παλιά lines και τα κάνανε για assembly πάλι αισθητήρων. Έτσι. Θέλω να καταλήξω ότι και η Ελλάδα έχει το μέλλον που αρκεί. Θέλω να πω ένα τελευταίο παράδειγμα, και αυτό θέλω να το απευθύνω και στην ηγεσία εδώ. Επειδή συμμετέχω ενεργά στο Chips Act το 2 στην Ευρώπη, καταφέραμε μέσα από κάποιες διαδικασίες να πάρουμε ένα ολόκληρο fund που να πάει στα FEM, στα front-end modules, για τις επικοινωνίες. Το λέω αυτό γιατί άκουσα πάρα πολλά για satellites. Είναι μια μπάντα, ειδικά η FR3 μπάντα, στην οποία θα δοθεί ειδική έμφαση για chips στην Ευρώπη. Αρκεί και βέβαια και η ελληνική πολιτεία να βάλει το μερίδιό της
μέσα που πρέπει να το κάνει και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο οικοσύστημα στην Ελλάδα που μπορεί να κάνει bid εκεί πέρα πάρα πολλά πράγματα. Θυμίζω ότι είναι μια μπάντα που συνυπάρχουν και το terrestrial και το satellite communication στην ίδια μπάντα. Έχει πάρα πολύ innovation και πάρα πολύ chip design. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι υπάρχει πολύ IP. Πολύ IP. Branded modules για αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, κλείνουμε αυτό το πάνελ. Θα ήθελα απλά να απευθύνω κλείνοντας μια πρόσκληση εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Σχετία. Ένα από τα πράγματα που προσπαθούμε να κάνουμε για τα startups του οικοσυστήματος είναι να χτίσουμε και γέφυρες με άλλα πιο, αν θέλετε, όρημα και προχωρημένα οικοσυστήματα. Ένα από αυτά είναι του Βελγίου και του IMEC. Σχεδιάζεται μια επιχειρηματική αποστολή προς το IMEC στο Φλεβάρι που έρχεται και θα θέλουμε τη μεγαλύτερη δυνατή συμμετοχή από startups όλων των φάσεων, εταιρείες όλων των φάσεων, που έχουν να ωφεληθούν παίρνοντας κάποιο license από ένα από αυτά τα μεγάλα projects και πολύ φιλόδοξα projects που τρέχουν αυτή τη στιγμή στο IMEC. Θα υπάρξουν λεπτομέρειες από το κανάλι ενημέρωσης στη Σχετία, απλά το βάζουμε λίγο και αυτό στο awareness όλων που είστε εδώ σε αυτή την αίθουσα και παρακολουθώντας αυτό το panel φαίνεται ότι σας ενδιαφέρουν τα investments σε deep tech και σε semiconductors. Είναι ένα από τα από τις επόμενες πρωτοβουλίες που παίρνει η Σχετία, πάλι το Φλεβάρι του 2026. Stay tuned. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ τους πανελίστες μου.